Και τώρα βρίσκομαι σε μια κλινική ολιστικής φροντίδας των αλόγων στην κεντρική Τσεχία, λίγο νότια από την Πράγα. Και έρχομαι εδώ για εκπαίδευση ακριβώς σε αυτό το κλάδο, σε αυτόν τον κλάδο, που είναι ολιστική φροντίδα των αλόγων, η οποία σχετίζεται βασικά με το πώς ζουν τα άλογα και πώς φυσιολογικές συνθήκες είναι στο χώρο που ζουν. Πρώτα απ' όλα ήθελα να πω ότι δεμένο άλογο μέσα στο στάβλο είναι κάτι πάρα πολύ κακό. Το άλογο εξελίχθηκε τρέχοντας σε κρύο περιβάλλον και σε σκληρό έδαφος. Και εκεί, αν πλησιάζουμε, κάνουμε πολύ καλά για τα άλογά μας. Και ας μην μας φαίνεται ότι έτσι είναι. Για παράδειγμα εδώ, ζουν τα άλογα σε ένα μεγάλο κοπάδι. Μπορούν να πάνε όπου θέλουν και να χειρίζουν το χρόνο τους όπως θέλουν. Έχουν μια δυνατότητα να πάνε μέσα σε αυτό το χώρο που εγώ δεν θα το ονομάζω ούτε στάβλος. Εδώ τέλος πάντων μπορούν να μπαίνουν και να βγαίνουν, δεν κλείνονται πόρτες. Και όταν είναι βασικά ζέστη ή έχει πολύ αέρα και έχουν ανάγκη να κρυφτούν, μπαίνουν εδώ, όποτε θέλουν. Αλλά βασικά τα άλογα το χρησιμοποιούν την στιγμή όταν κάνει πολύ ζέστη. Σπάνια είναι εδώ όταν κάνει κρύο. Όταν είναι κρύο, πάνε έξω. Σε αυτό το κτίσμα, σε αυτή την φάρμα, ανήκουν τεράστιες εκτάσεις από βοσκοτόπια. Εδώ θα δούμε μερικά από αυτά. Τα βοσκοτόπια πολλές φορές είναι ανοιχτά μόνο από μια πλευρά και τα άλογα όταν θέλουν να πάνε από ένα λιβάδι στο άλλο πρέπει να περνάνε από διάφορα μονοπάτια ή να ψάχνουν πώς να πάνε. Δηλαδή δεν είναι εντελώς εύκολη η κίνησή τους εδώ. Δηλαδή υπάρχουν κάποιες πορτούλες όπως εδώ, οι οποίες ανοίγουν μόνο από μια πλευρά. Και αυτό είναι για να αναγκάζονται τα άλογα να σκέφτονται. Πολλές φορές όταν θέλουν να αλλάξουν ένα χωράφι με το άλλο, πρέπει να περάσουν αυτό το σκληρό δρόμο. Αυτό δεν είναι κακό για τα άλογα. Αντίθετα, είναι πάρα πολύ καλό, διότι έτσι δυναμώνουν τα πόδια τους. Έτσι δυναμώνουν οι οπλές τους. Οι πατούσες των οπλών, για να εκφραστώ σωστά. Τα άλογα θα πείτε ότι μπορεί να μην θέλουν να κινούνται καθόλου εδώ πέρα. Αλλά εδώ έχουν πάρα πολλά σημεία που θέλουν να πάνε και έτσι πρέπει να περάσουν αυτούς τους δρόμους που μπορεί να μην επιλέγανε φυσιολογικά, γιατί όπως και να είναι ο χώρος είναι πιο σκληρός, έδαφος είναι πιο σκληρό. Αλλά για παράδειγμα εμείς τώρα εδώ πλησιάζουμε ένα σημείο όπου υπάρχει μια αυτόματη ταΐστρα, η οποία τους δίνει τροφή, η οποία ας πούμε είναι κάτι που δεν μπορούν να βρουν στην φύση. Το κάθε ένα άλογο έχει ένα chip και έχει μια συγκεκριμένη τροφή, η οποία θα πάρει το κάθε άλογο ανάλογα στο chip που θα διαβάζει το μηχάνημα που είναι μέσα σε αυτό το σπιτάκι. Και μάλιστα όταν το άλογο μπαίνει μέσα, από πίσω κλείνει πόρτα. Εδώ μπαίνει το άλογο μέσα, κλείνει πόρτα. Από κάτω βγαίνει ένα μπολάκι, στο οποίο είναι το φαΐ, και όταν το τρώει το άλογο, ανοίγει η άλλη πόρτα και το άλογο βγαίνει έξω. Όταν δεν θέλει να βγει έξω και περιμένει ότι θα πάρει κάτι άλλο, ελαφρώς τον χτυπάει ένα μικρό βεργάκι και το άλογο καταλαβαίνει ότι δεν θα πάρει τίποτα και ότι πρέπει να φύγει. Εδώ βλέπετε άλλο τόπο που βοσκούνται τα άλογα. Μπορούν να μπουν και σε αυτό το δάσος που βλέπετε απέναντί μου και μπορείτε και επίσης να δείτε, ας πούμε, τους χώρους που είναι από την άλλη πλευρά που μόλις ήρθαμε. Και εδώ απέναντι βλέπετε ανθρώπους από την κλινική
που πάνε με ένα αλογάκι να τον φροντίσουν. Που είναι ένα πόνι το οποίο έχει πολύ σοβαρό πρόβλημα με τις οπλίτσες του και εγώ θα σας δείξω άλλο χώρο της φάρμας. Λοιπόν, όταν έρχονται τα άλογα από το σημείο που παίρνουν μια παραπάνω τροφή, που είναι σαν κάτι σαν ζαχαροπλαστείο των αλόγων, πρέπει να περάσουν αυτό το χώρο. Σε αυτό το χώρο βλέπετε ότι έχει μια πισινούλα με νερό και τα άλογα πάλι πρέπει όπως και τίποτε να περάσουν αυτή την πισινούλα. Αυτό είναι ένα σύστημα για τις οπλές που το άλογο βασικά κάθε μέρα θα έπρεπε να έχει επαφή με νερό για να διατηρείται η οπλή του υγιής. Και εμείς τώρα θα κλείσουμε κύκλο εκεί που ξεκινήσαμε. Αυτό είναι ένας χώρος που έχουν τα άλογα σανό, που είναι βασικά η κεντρική του στροφή και το μεγαλύτερο όγκο φαγητού που τρώνε είναι σανό. Τώρα σε μένα ήρθε η φοράδα, η οποία είναι εδώ κάτι σαν αφεντικό. Και όταν κάποιος μπαίνει, αυτή έρχεται και ελέγχει ποιος είναι αυτός. Η φασαρία από πίσω μου είναι δουλειές που γίνονται εδώ καθημερινά και ανά πάσα στιγμή. Η κλινική, εκεί μάλλον θα ήθελα να πω ότι το μόνο χώρο που δεν πήρα κανένα πλάνο είναι η κλινική. Και αυτό έκανα επειδή τα άλογα που είναι μέσα στην κλινική έχουν πολλά προβλήματα, χρειάζονται την ηρεμία και την ησυχία τους και δεν θέλω να δείξω άλογα τα οποία π.χ. δεν μπορούν να περπατάνε ή έχουν κάποιο άλλο πρόβλημα. Επίσης αυτή η κλινική είναι ανοιχτός χώρος, δηλαδή κάθε ένας μπορεί να νοικιάζει εδώ ένα δωμάτιο, να κάτσει εδώ, να περνάει χρόνο ανάμεσα στα άλογα. Εδώ είναι κλινική που δεν πήρα πλάνα από μέσα. Να κάνει εδώ βόλτες, γιατί αυτή η κλινική βρίσκεται σε ένα πάρα πολύ όμορφο χώρο της κεντρικής Τσεχίας με μια μεγάλη λίμνη πάνω στην Μολδάβα. Και είναι ένας εκπαιδευτικός χώρος και παραδειγματικός χώρος για φροντίδα αλόγων και για την περιποίησή τους. Λοιπόν, και εδώ πάνω στο σανό μαζί με τους φίλους μας θα τελειώσουμε το βίντεο.